Εντυπωσιάζουν τα στοιχεία της Ελστάτ για τα έσοδα στον τουρισμό και την εστίαση το πρώτο εξάμηνο του 2022 σε σχέση με το αντίστοιχο διάστημα του 2021. Στον κλάδο των καταλυμάτων στη Μαγνησία τα έσοδα αυξήθηκαν κατά 131%, ενώ στην εστίαση το πρώτο εξάμηνο του 2021 εισπράχθηκαν 21,6 εκατομμύρια ευρώ και το πρώτο εξάμηνο του 2022 πάνω από 40 εκατομμύρια. Δεν έχει καμία σχέση ο τζίρος αυτός που βγήκε από την Ελστάτ με το τζίρο του 2019. Και μιλάω για το σύνολο των καταστημάτων, γιατί όντως υπήρχε μια άνοδο σε famous μέρη ανά την Ελλάδα τουριστικά. Ένα είναι αυτό. Δύο, θα πρέπει να μην ξεχνάμε ότι ο πληθωρισμός είναι με διψήφιο νούμερο, κάτι που δεν έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια. Άρα αυτό είναι ζημιογόνο για τις επιχειρήσεις μας. Τρίτον, θα πρέπει να μην ξεχνάμε ότι η ενεργειακή κρίση, όπως και η ακρίβεια που υπάρχει τους τελευταίους μήνες, τίνει να κάνει τα καταστήματά μας ζημιογόνα. Ο πρόεδρος των καταστηματαρχών εστίασης Μαγνησίας σημειώνει ότι η έκρηξη στο κόστος ενέργειας και το κύμα ακρίβειας που σαρώνει την αγορά θα εξανεμίσουν τα έσοδα των συναδέλφων του, που όπως λέει χαρακτηριστικά δούλεψαν ικανοποιητικά μόνο τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Ο διπλασιασμός λοιπόν οφείλεται στο ότι πέρσι ήμασταν κλειστοί και δεύτερον ότι μπορεί να δούμε αυτά τα 20 ή τα 40 εκατομμύρια τέλος πάντων εδώ για τη Μαγνησία, αλλά δεν βλέπουμε τα έξοδά μας, τα οποία αν βάλουμε την ενέργεια και μιλάω πάντα για το ρεύμα και το φυσικό αέριο και αν βάλουμε και την ακρίβεια που έχουμε απορροφήσει, γιατί δεν μπορούσαμε να αυξάνουμε τα προϊόντα μας 30 και 50% όσο έχει αυξηθεί η πρώτη ύλη κυρίως στα περισσότερα προϊόντα από τις αρχές του χρόνου. Αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε απορροφήσει, αλλά σε γενικές γραμμές για να μην τα ισοπεδώνουμε όλα, αυτό που καταφέραμε είναι να πάμε πολύ καλά περίπου μια εβδομάδα, 10 μέρες πριν το 15 Αύγουστο και 10 μέρες μετά το 15 Αύγουστο, οπότε βγάλαμε κάποια σπασμένα για να μπορέσουμε έτσι να καλύψουμε κάποιες υποχρεώσεις. Την ανάγκη λήψης μέτρων που θα στηρίξουν ουσιαστικά την εστίαση επισημαίνει ο κύριος Στεφάνου, αναφερόμενος ειδικά στο θέμα της επιστρεπτέας προκαταβολής. Να μην δοθούν εν τέλει οι επιστρεφτές πίσω, εννοώ για τα δάνεια που θα έπρεπε να είναι αποζημιώσεις για τη ζημιά που πάθαμε, να χαμηλώσει το ΦΠΑ στην εστίαση σε γενικές γραμμές σε όλα τα προϊόντα και να μικρύνει και η φορολόγηση. Αυτά είναι σημαντικά έτσι βήματα στα οποία θα μας βοηθήσουν ώστε από Σεπτέμβριο να μπούμε και να κλείσουμε το 2022 όσο μπορούμε έτσι, όχι τόσο επώδυνα, και να μπούμε στο 2023 με αισιοδοξία.